Μπράβο, ναι. Όλοι. Κάποιος κάλεσε. Yeah, boy. Πάμε. Let's go guys, let's go. Κάποιος έπεσε. Θα να έρθουμε. Νομίζω έπεσε και ο Σάντο. Santa, did you fall down? Oh, okay. Yeah, I feel. Okay. Just ignore Σκότω them. το βράδυ μας καταλάβει. Δεν είπα, δεν είπα. Έχω ανάγκη να δω τα πει μετά. Ρε Νίκο, ο άτακτος δεν είναι μέσα. Ο άτακτος δεν είναι μέσα. Θα βάλουμε και εδώ. Όχι, ρε, πάνω από την περιοχή του Ζέλ θα βάλω. Α, καλά. Εδώ πέρα φτάνουν εύκολα, πέρα δεν φτάνουν. Έχει λίγα δύο ρε φίλε. Να σκέφω ένα κλόκο που πάω. Κάμω πήγα να πέσω. Ο Σάντο εδώ είναι ρε φίλε. Tado, are you here? Yeah, I'm here. He's down. I feel, for some reason. When I shrunk my tongue, I'll be falling, man. Αυτός να δεις που θα είναι μαύρος, ρε, σίγουρα. Έχει την Αμερικάνικη την προφορά. Ναι ρε φίλε, ναι. Ναι, όχι, δεν χρειάζεται να είπα. Να το είναι. Κάποιος έπεσε. Από τα δεξιά δεν πάμε. Ρε, πέσαμε όλοι κάτω. Όχι ρε μαλάκες, όχι. How y'all get up there? They never get up there. Νομίζω έπεσε και Γιώργο. Έπεσε.
Ωπα ρε μαλάκα, να τον χάσουνε. Νίκο, πού είσαι ρε? Πού είσαι, ξέρεις? Τώρα βγούμε. Πώς είναι εκεί πάνω ρε? Με glide ρε, θα κάνεις glide από εδώ πέρα και θα πας απέναντι. Όχι ρε, αλλού εννοεί, εδώ που είμαι εγώ. Α, δεν χρειάζεται να ανέβεις και πάνω. Ναι, δεν χρειάζεται, να κάτσε. Ο Shadow Killer πήρα ή πήγε ήδη Ναι, πήγε. Πού πάμε τώρα? Ακριβώς απέναντι. Περίμενε να έρθουν όλοι. Ο Γιώργος είναι εδώ. Να ξεκινήσουμε. Περίμενε να έρθουν όλοι. Όλα τους γράφουμε στα αρχίδια μας και πάμε. Δεν τους γράφουμε στα αρχίδια μας να πάμε να φέρουμε. Λες Λέμε ρε, περιμένουμε όλοι. Έλιος. Ζεργιλής. Εγώ μπορώ να πάω απέναντι. Τι πέφτετε όλοι ρε μαλάκες της τελούς. Πάω να πηδήξω απέναντι και άμα φτάσουμε θα σκάω και κάμεις εδώ. Ναι, άρεξε πάνω. Τι πω ακριβώς πηδάμε ρε μαλάκα, δεν θυμάμαι. Απέναντι βλέπεις ένα πράγμα σαν πουτσα που είναι σκέτο. Ας την πουτσα πηδάμε. Ναι ρε, για το άλλο. Από εδώ πέρα που είμαι εγώ, άμα πηδήξω φτάνω. Ναι ρε, δεν χρειάζεται να έρθεις εδώ πάνω από εδώ. Έφυγα. Θα τα λέμε. Ρε, πάμε θα κάνω εγώ σαν τον Γιώργο. Παίζει να μην το φτάσω. Α, το φτάσα. Παρακολουθεί. Να σου πω πάω απέναντι για να κάνω σώμα τον Γιώργο. Άρα και είναι μαλάκα Γιώργος. Να, τόσο ο Γιώργος ρε, δεν κολώνει ο Γιώργος.
Όπα, κάποιος έπεσε. Έχουμε 3 SM. Κάντε ρε μαλάκι σε έναν Σάμον. Έπεσε ο Dragon's. Ω, κι εγώ έπεσα. Κάμω την κουτάλα. Έφυγε ένας. Ω, μαλάκες πήγα να πέσω. Έχουμε δράμα, ρε. Εγώ έπεσα. Λάγια, κάντε ένα σάμα. Όχι, ρε. Όχι ρε μαλάκα, έπεσε και ο Γιώργος. Όχι, ρε. Είμαστε άμπαγοι. Άλλο να σαν έχουμε. Όχι ρε μαλάκα. Ρε φίλε, ξανά πέσε κάτω ο Γιώργος μαλάκα. Καλώς. Ένας εσένα εδώ. Από εδώ πέρα πώς έρχομαι απέναντι ρε, πριν έπεσα. Πού είσαι? Όπλα, από πίσω. Απλά πηδάς ρε φίλε, απλώς έχει κάτι σαν μπαγιά εδώ πέρα. Είδα ακριβώς εδώ που είμαστε εμείς πάνω στο keys. Ωραία. Έπεσε και Νίκο. Δεν ξέρω. Ο Γιώργος πάντως ξανάρθει. Πάμε Γιώργο. Πάμε Θεέ. Έλα Γιώργο, δεν πάρε. Νομίζω δεν είναι μέσα. Δεν πειράζει. Ναι, Ωραία, ναι, είναι εδώ, έφτασε, Γιώργος. έφτασε. Ωραία. Κάνε kick τον Νίκο. Νίκο φύγε ρε, έχεις κάνει σάμονο κάτι striker. Έχει κάνει bind ρε, έχει κάνει bind. Α, οκ. Απλώς έλα εδώ τώρα. Όλοι εδώ είμαστε. Δεν κάνεις εξφόρμα. Δεν χρειάζεται ρε. Ρε μαλάκα το κουβάει. Μπορώ να πάρω την μπόμπα σας παρακαλώ. Μ' αρέσει. Ο άλλος λέει ναι έτσι. Βάλτε μου την μπόμπα κάποιος ρε. Και μπόμπα εσύ. Δώστε μου μισό λεπτό ρε. Ωραίος. Αυτό δεν μπαίνω. Let's go guys. Κανείς δεν μπαίνει.